Γαλλία-Μαρόκο λοιπόν, έτσι, ένας όμορφος ημιτελικός. Θα λέγαμε με γαλλική χρειά. Γνωρίζουμε ότι το Μαρόκο, όπως και πολλές χώρες της Βόρειας Αφρικής, έχουν δεύτερη γλώσσα ως γαλλικά και πρώτη τα αραβικά. Είναι πολλοί παίχτες από το Μαρόκο οι οποίοι παίζουν και στο γαλλικό πρωτάθλημα και γνωρίζουν την ψυχολογία και την νοοτροπία των Γάλλων και αυτό λειτουργεί εις βάρος τους. Το Μαρόκο είναι outsider, εντάξει, απέναντι σε μια Γαλλία η οποία έχει κερδίσει τα παγκόσμια κύπελα το 1998 με 3-0 επί της Βραζιλίας, το 2018 επί της Κροατίας τότε, η εθνική Γαλλίας που έχει μια από τις πιο δυνατές εθνικές ομάδες στον κόσμο, αυτό ότι έχει πάρει και 2 Euro και βέβαια έχει παίχτες παγκόσμιας κλάσης. Γιατί δεν κάνεις αίτηση να σε πάρουν εκεί οι αναλυτοί τώρα, τι μας πρίζεις εμάς. Τι μας πρίζεις εμάς. Ναι, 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 όχι να σου πω. Έχει παίχτες παγκόσμιας κλάσης όπως ο Εμπαπέ, τον οποίο ήθελε η Ρεάλ Μαδρίτης όπως ξέρουμε το καλοκαίρι, αλλά τελικά κατάφερε να μείνει στην Paris Saint-Germain, έτσι του τάζανε γη και είδωρ. Το Μαρόκο από την άλλη, το οποίο μου θυμίζει και λίγο την εθνική Ελλάδος το 2004, έτσι. Το γλυκό αυτό, βεβαίως, το γλυκό αυτό outsider. One eternity later. Μου θυμίζει όμως βέβαια αυτή η ζέστη που υπάρχει στο Κατάρ, τη ζέστη που υπήρχε αντίστοιχα στα παγκόσμια κύπελα της Βραζιλίας που είχαν γίνει το 1950 και το 2014, που είχαμε πάνω από 40 βαθμούς. Βέβαια, στο παγκόσμιο κύπελο του 1950 η υγρασία ήταν πάνω από 90% σε σχέση με το κύπελο του 2014 και μάλιστα είχαμε και ένα κατάμεστο Μαρακανά 1950 με τις παλιές τις κερκίδες, έτσι, παλιό καλό τσιμέντο. Και μάλιστα το τσιμέντο αυτό το είχαν φτιάξει παιδάκια 10 χρονών από τις φαβέλες, θυμόμαστε τότε πολύ καλά. Και οι δημοσιογράφοι είχαμε δαγκώσει το καθ** μας από το κρύο, το οποίο έμπαινε μέσα. Στα δημοσιογραφικά θεωρία δεν υπήρχε καμία θέρμανση τότε στο παλιό Μαρακανά. Και θυμάμαι το Μίμη το Δωμάζο, παιδάκι τότε 10 χρονών, ήταν δίπλα μας και έβλεπε το μάτς. Τότε ο μεγάλος ο Μίμης ο Δωμάζος, ο οποίος το 1971 μετά θυμόμαστε όλοι φυσικά ότι με τον Παναθηναϊκό τον οδήγησε μαζί με τον Αντωνιάδη και τα υπόλοιπα παιδιά του Φέρενς Πούσκας στον τελικό του Wembley το 1971, όπου έπαιξε ο Παναθηναϊκός με τον Άγιαξ. Έχασε 2-0, δεν πειράζει, μας έκανε πολύ περήφανους όλους τους Έλληνες. Παιδιά. Φίλε, 15 λεπτά μπαλίτσα, το μάτσι είναι σούπα. Να σας πω, θέλετε να παραγγείλουμε. Ναι, ρε. Εγώ, παιδιά, δεν θα φάω. Τσίπησα στο σπίτι, με τον αγώνα χώνο. Τέτοια ώρα τώρα δεν θες. Είσαι σίγουρος. Φίλε, όταν παραγγέλνω έτσι σε παιχνίδι και έχω άγχος μου, ανεβαίνει το φαΐ. Εντάξει, θα παραγγείλουμε, ρε φίλε. Να παραγγείλουμε καμιά πίτσα. Πάνω κάνω σουβλάκι καλύτερα. Παιδιά, δεν παίρνετε καμιά πίτσα καλύτερα. Αφού εσύ δεν θα φας. Παιδιά, σαν την προηγούμενη φορά που σας άρεσε και γι' αυτό το είπα. Πάρουμε πίτσα, ξέρω εγώ. Χωρίς μανιτάρια, είναι εύκολο. Αφού εσύ θα φας, ρε μαλάκα. Μα τρώμε και δύο μανιτάρια. Επειδή εκεί που θα πάρετε δεν έχει καλά μανιτάρια. Αυτό. Ναι, γεια σας. Θα ήθελα δύο πίτσες. Βασικά δύο μικρές. Ωραία, δύο είμαστε, δεν χρειάζεται. Πάρε δύο μεγάλες, ρε μαλάκα. Τι μικρές, ρε. Θα χορτάσετε, ρε. Δύο μέτρα παλικάρι, θα χορτάζουμε μικρή πίτσα, ρε. Θέλω δύο special. Χωρίς μανιτάρια. Θέλεις μπόλικο μανιτάρι. Βάλτε λίγα μανιτάρια αν είναι. Ναι, ναι. Σε πόση ώρα τις έχουμε. Μια χαρά. Θα έρθουν στο ημίχρονο, έτσι. Θα έρθουν στο ημίχρονο, έτσι. Σε κάνε τεταρτάκι, ναι. Τέταρτο, καλά, μισά. Σε ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Τι σήμερα, σε πόση ώρα θα έρθουν. Σε λεπτά νοιάζει, δεν θα φας. Εντάξει, επειδή δεν θέλω να πεινάτε. Ήρθανε. Ήρθανε και οι πίτσες. Μια χαρά, ρε φιλέρα. Κοίτα εδώ πιτσάρα, μαλάκα. Μανιτάρια, ε. Πω. Ρε, να πάρω ένα. Πώς θα τα φας, άντε πάρε ένα. Ένα, πάρε. Ένα, δεν πρόκειται να, δεν μπορώ άλλο. Με πόντους η πίτσα πολύ ωραία. Το φάει δεν σου κατεβαίνει περίεργα. Ναι, ναι, δεν μπορώ. Ήταν με φάτρο για σου. Μια μπουκίτσα έχω φάει ο άνθρωπο. 1,50 είναι. Μου φοβάσαι, δεν σε χρεώνουμε. Να σου πω να αλλάξουμε κανένα κομμάτι, ρε. Γιατί η μία έχει Φιλαδέλφια, η άλλη δεν έχει. Μου δίνετε και εμένα αποφύνη να δοκιμάσω. Εδώ. Τι μαλακά, εκ των άλλων πίτσες είναι. Θα φάτε, θα χοντρίνετε, ρε φιλέ. Όπως βλέπεις, μαλακά στυλάκι είμαστε. Εγώ δεν τρώω το βράδυ και παίρνω κιλά, δεν ξέρω γιατί. Σκέψουν άνθρωπε κιόλα. Ρε, άμα περιθέψει κάτι από εσά, δώστε το. Το φάω αύριο. Αφήνει και την κόρα, δεν το αρέσει. Να το σφάω και το δεύτερο. Τελευταίο. Ωραία πίτσα να ξαναπάρετε. Ρε, μαλακά, δεν κάνει αυτό. Άστο, μαλακά, φάει δύο κομμάτια και σιγά. Έτσι καλώ δεν πεινάει και πολύ. Χάλια μάτια. Η πίτσα ωραία, ε. Ναι, ναι, πολύ ωραία. Σ' άρεσε. Να σου δώσω και ένα ευρώ, μα θέλετε. Νομίζω τόσο ήρθε. Βλέπω δεν τρώτε πολύ να πάρω από μένα. Μαλάκα μας δάξει πρίξε. Τι είναι αυτός ο φίλος, ρε μαλάκα. Εγώ φταίω, ρε φίλε. Αφού δεν τρώτε να μην βοηθήσω. Μας βλέπει να μην τρώμε. Εσύ δεν πίνακες καθόλου, μαλάκα. Δεν πίναμε. Και ίσα ίσα και μόνο επίνει και το φάει πάνω. Το βλέπω. Άντε, πάρε και ένα τρίτο, μαλάκα. Δεν μπορώ να σε βλέπω μυστικό. Άντε. Ευχαριστώ, ρε. Τι μαγειρέψατε σήμερα. Μαλάκα, εντάξει, περίμενα καλύτερο τελικό, ρε φίλε. Και εγώ σούπα. Τουλάχιστον να το πάρει ο Μέση, ρε φίλε. Δηλαδή να πάρει ένα μουντιάλ, κάτι. Καλά, παιδιά. Πάλι, ρε φίλε. Ναι, παρακαλώ. Τι παρακαλώ. Καλά, κοριτσάρα μου, τι κάνεις. Καλά, καλά, και εγώ, καλά. Εδώ με τα παιδιά βλέπουμε μπάλα. Δεν βλέπουμε, δεν βλέπουμε. Όχι, ρε, όχι, όχι, δεν ενοχλείς. Εμείς βλέπουμε. Πες μου, αγάπη μου. Για πες, πώς πέρασες στην Αυστραλία που πήγες. Βγάλ του μια μπαλιά, βγάλ του μια μπαλιά.
Είδες και τα καγκουρό. Ρε φίλε, μία ενέργεια δεν έχει κάνει μέσα σήμερα. Τα χαμάτς καριέρας, ρε φίλε. Ναι, να σου πω, αγαπημένο, μίλα λίγο πιο δυνατά, γιατί δεν σ' ακούω. Ναι, μαλάκα, ναι, κλείστο, ρε φίλε. Δυνατά, ρε, μαλάκα, τελικό μου διάλειμμα. Να μας κάνει ψα, δούμε καμιά μπάλα, ρε μαλάκα. Έλα, αγαπημένο, ναι. Όχι, τίποτα, η τηλεόραση είναι. Να σου πω. Αφού ρε μωρό μου σου είπε ότι δεν μπορώ σήμερα. Θα πούνε μέσα στη εβδομάδα. Αυτό δεν ήρθε για μπάλα, ρε μαλάκα. Τον νότο στο γάμο το έχει. Οπ, φάουλ, μαλάκα τον πετσόκοψε. Αποκλείεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Μέση τα βαράει από εκεί και συνήθω τα βάζει. Μωρό μου δεν θα μαλώσετε, είστε τόσο καιρό φίλε. Αποκλείεται, αποκλείεται. Παλά αριστερά. Γκολ! Μέση, ο μπαμπά σα μαλάκα, δώσε. Ναι, σε το φέρει κουβέντα. Τελικά με τον πατέρα τι γίνεται τον μπαμπά σου. Α, μπήκε. Μπήκε, ρε μαλάκα, το βλέπει. Μπήκε στο νέο του σπίτι. Θα δούμε καμιά μπάλα, ρε μαλάκα τόση ώρα. Τελεία στο μουντιάλ και σε ακόμα μιλά στο τηλέφωνο, μαλάκα. Κάτσε ρε μωρό μου, κάτσε ρε μωρό μου, σε κλείνω. Μιλήσαμε δύο λεπτά στο τηλέφωνο. Έχει μιλήσει όλο το ημίχρονο. Άντε, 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 φυλάκι, φυλάκι. Εντάξει, ευχαριστηθήκατε. Μιλήσα ένα λεπτό και μου κόψε το τηλεφώνημα. Δεν ξέρετε από έρωτα. Έλα μαλάκα, 1-0 η Πανάθα. Το έχουμε. 10 λεπτά μείνανε. Ένα διπλό ακόμα, ρε μαλάκα Τζόνι, ένα διπλό. Τι διπλό, ρε, άσε να έρθει η Χ να τελειώνουμε. Σοβαρά μιλά, ρε μαλάκα. Ναι. Ο Ιωνικό είσαι ρε μαλάκα. Επειδή το έχει παίξει στοίχημα, θα χάσει. 600 ευρώ, ρε φίλε. Άσε ρε μαλάκα. Έλα, σκόψτε να το λοβέρα εκεί. Έλα, έλα, ρε σεμπά. Δώσε την άρε σεμπά. Όχι, ρε μαλάκα. Είσαι σοβαρό, ρε μαλάκα. Κάνω κασάουτ. Θα βάλει γκολ. Το μισό μηδέν. Καλά, σε 10 λεπτά και το έχουμε βάλει. Ιωνικάρα. Έγινε για μία μέρα Ιωνικάρα. Ρε φίλε, το ενίκιο μου. Μόνο στοίχημα, ρε. Και δεν είμαι άρρωστο, όποτε θέλω το κόβω. Τελευταίο κόρνερ, μαλάκα. Έλα, έλα, τελευταία φάση είναι, το έχουμε. Ουφ, Παναγία. Άντε, ρε, 600 ευρώ, ρε φίλε. Τίποτα. Μπερνάρντ μέσα, το έχει βάλει, μαλάκα. Όχι, ρε, μαλάκα. Έτσι, ρε, έτσι. Ναι, ρε. Το σφίριξε, ρε. Μαλάκα. Ναι, ρε, καλά, να πάθετε, ρε. Μπανάφαρε, μαλάκα. Ρε, πάτε, ρε, με τον Παναθηναϊκό σου να πούμε. Τι είπε, ρε, πάντω τσέπη μου τα κάνει. Τι είπε, ρε, μαλάκα, τον Παναθηναϊκό. Πρωτάθλημα, μαλάκα φέτο. Μπροστά είμαστε. Φανέλα έχει να πάρει πρωτάθλημα. Τώρα μέσα στο Καραϊσκάκι θα φύγουμε με διπλό. Έχει τελειώσει απόψε. 10 βαθμούς μπροστά με τα κιάλια και θα συνεχίσουν να μας βλέπουν με τα κιάλια. Νομίζω ότι είσαι λίγο παθιασμένος. Είναι λίγο τρελαμένος. Θα τους γαμίσουμε. Έχουμε να πάρουν πρωτάθλημα τόσα χρόνια. Κάνουμε υπομονή με την παράγκα του Μαρινάκη, με την παράγκα του Σαβίδη, με την παράγκα του κάθε κ*** και φέτος κ*** που μας δίνουν επιτέλους τα πέναλτι που μας αναλογούν. Έχουν βγάλει γλώσσα τα του τσέκια, ρε. Κάσε με τώρα με το. Τι παίρνεις όταν είσαι έτσι. Έλα ρε μαλάκα, τώρα εντάξει. Τους τα χρωστάμε ρε μαλάκα, τους τα χρωστάμε. Θα τα φάνε στη μάπα μαλάκα φέτος. Έλα, όχι. Με αίτηση παίζει ο Βέρμπι μαλάκα το παλτό. Έλα κόφτονα εκεί από τη σέντρα, κόφτονα. Κόφτονα ρε, όχι ρε μαλάκα, ένα μηδέν. Μανώ, μας λίγο πίσω ρε φίλε. Μαλάκα δεν μπορώ να δω παιχνίδι. Έλα ρε μαλάκα, σποράρ, έλα ρε μαλάκα, σποράρ. Σπάς του μια παλιά, έλα Βέρμπιτς, έλα, έλα, γκολ ρε μαλάκα, γκολ, έτσι ρε μαλάκα, Βέρμπιτς, έτσι ρε. Αλλά αυτό δεν έλεγε παλτό πριν. Ποιο ρε. Εντάξει, καλό είναι. Έτσι, πάμε μωρή Πανάθα. Έτσι, χιναράκι μέσα στο Καραϊσκάκι. Εκεί, 10 βαθμούς μπροστά. Έτσι, έτσι τα. Βλέπουν με τα κιάλια. Και του χρόνου. Ευρώπη, Champions League, Πανάθα μα. Να θυμηθούνε πω γίνονται ωραίε οι νίκε. Όχι σαν τον Γαύρο που πάει τέταρτο. Δεν βγαίνει ο Γαύρο. Κατέταρτο σε κάθε όμιλο που πάει. Τι μαζεύει μηδέν, ένα βαθμό μαζεύει ρε. Κάθε χρόνο στημένο πρωτάθλημα παίρνουνε. Φάτε τώρα το. Το VAR. Είναι καθαρότατο ρε μ***α η Πανάθα, καθαρότατο. Με το VAR και πέναλτι και καθαρότατο ρε μ***α τα μ***α. Που πηγαίνανε στη λεωφόρο και πουλάγανε μαγιά και τους κυνηγούσαμε μ***α στα στενά. Ήσουν και εσύ, τα ήσουν ναι, εσύ. Και τώρα μας βλέπουνε με τα κιάλια τα μας βλέπουνε, θα πάρουμε Super League. Ακόμα δεν πήγε. Ιβάν, αγόρι μου, Ιβάν Γιωβάνοβι. Την π***α του Ιβάν μα τη βλέπουνε. Το καλοκαίρι ο Γιάννης ο Αλαφούζος, η Προεδράρα. Που τον κοροϊδεύατε πριν τρία χρόνια. Εμείς. Ποτέ δεν τον κοροϊδεύα. Εντάξει, είχα γράψει στο Facebook 5, 6, 7, 10, 12 φορές. Σαν το λαρετσάκι. Τον είχα θάψει μόνο λίγο, αλλά εντάξει, άλλοι το θάβανε κάθε μέρα, ρε φίλε. Αλλά είναι Προεδράρα ο Γιάννης Αλαφούζος. Και θα πάρει πεκταράδες το καλοκαίρι. Θα βγούμε Champions League. Όλα τα καφενεία της Ευρώπης θα θυμηθούν ότι πάει να πει Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός στην Ευρώπη έχει τιμήσει την Ελλάδα και την έχει πάει μέχρι εκεί ψηλά και μας θυμούνται όλοι ακόμα από το 71, από το 84, από το 96 που είχαμε πάει στους 4 και που δεν έχει πάει καμία ομαδούλα δικιά σας, έτσι, μόνο Πανάθα. Έφαγες μια extra large μόνος σου, ρε. Ναι, ενώσα ρε φίλε, εντάξει. Είδα, αλλά κάτι να τσιμπήσω. Να σου πω, πάρω ένα κομμαντάκι παιδιγή σου. Πάρε, ρε. Το μεσημέρι έφαγε τίποτα. Έφαγα 10 λεπτά πριν έρθατε. Και επειδή δεν σε βλέπω να τρώσει την πίτα και επειδή έχει το κοτόπουλο μέσα, θα σε λιτώσει σε μένα. Για να σε αλαφρύνω, να δω. Να φάω κι εγώ λίγο, ε. Ένα-δύο κομμάτια να εντάξω. Θα τα φας όλα αυτά. Δύο πίτσες extra large, θα φας μια μισή. Πώς θα φας, ρε μαλάκα. Εντάξει, καλά είναι, καλά είναι. Θα φάμε κι εμείς λίγο μετά. Μαλάκα, είναι δυνατόν. Ο άνθρωπος δεν μοιράζει το φαΐ του, ρε. Έχεις τίποτα, ρε μαλάκα, στο ψυγείο να τσιμπήσω. Ξέρω εγώ τι να σου πω, έχει και φαγητό από το μεσημέρι. Έχει μακαρόνια. Μαλάκα, η μακαρόνια με κυμά. Τέλειο. Έχει το αγαπημένο μου.
κρασάκι. Ουφ, Σαβινιόν Μπλανκ. Αμάι. Ευχαριστώ, αδερφέ. Έχει... Μπάι. Τα λέμε, αδερφέ. Έχει ποτήρια στο τουλάπι. Πάσε ρε μαλάκα. Μαλάκα σπίτι μου, μαγείρεψε γυναίκα. Θες το κρασάκι ρε μαλάκα. Ναι. Τι παλεύει. Περάσουμε πάνω καλύτερο. Πάλι. Ναι, δεν έχω τσίχλες, ρε φίλε. Τσίχλες. Για τσίχλες, ναι. Εντάξει, να πάμε πάλι στο δωρήτρο. Εντάξει, άντε πάμε πάλι. Καλά και στο σούπερ μάρκετ έχει τσίχλες, βέβαια. Άντε πάμε. Μαλάκα τσίπηρας, είναι στο δρόμο. Εντάξει, άντε. Πάμε.